είμαι σε ένα σκάφος, μεγάλο και όμορφο, τρικάταρτο, που πλέει ανοιχτά της Εύβοιας. Έχουμε στόχο. Ένα νησί γεμάτο αμμουδερές παραλίες, και μία από αυτές έγινε σύμβολο ομορφιάς του ελληνικού τοπίου. Λένε ότι έχει το ίδιο όνομα από την αρχαιότητα και το πήρε από τη σκιά που ρίχνει το όρος του Άδο επάνω στο νησί. Σκιάθος το λένε το νησί, και το καράβι μας αρμενίζει προς τα εκεί. Ready? Okay. Wishing and hoping and thinking and praying, planning and dreaming each night of his child that won't get you into his arms. So if you're looking to find love that you can share, all you gotta do is hold him and kiss him and love him and show him that you care. Driving down the endless road, taking friends all moving the road. Pleasure at the fairground on the way. And I love the thought of coming home to you, even if I know we can make it. Yes, I love the thought. Τι κάνεις όταν είσαι με μία σκούνα 60 μέτρα μεσοπέλακα και δεν φυσάει για να ανοίξεις πανιά? Πώς θα περάσει η ώρα? Θα κάνεις μια καλή μαγειρική, αλλά πάνω σε ένα τέτοιο σκάφος πρέπει με προσοχή να επιλέξεις τη συνταγή σου. Τι να κάνεις, μια ταπεινή φάβα ή ένα κταπόδι στη φάδο? Πολύ συνηθισμένο. Αν όμως κάνεις μια μους από φάβα με ένα μελωμένο κταπόδι, όλα αλλάζουν και προσαρμόζονται. Το πρώτο πράγμα είναι ότι θα ρίξουμε ο λίγο λαδάκι και ψιλοκόβουμε ένα κρεμμυδάκι. Ρίχνουμε τη φάβα ομή μέσα. Γυαλίζουμε μέχρι που στεγνώνει η κατσαρόλα. Νεράκι. Θα την αφήσουμε να πάρει βράση μέχρι να έρθει να γίνει ένας μελωμένος πουρές. Υπομονή λοιπόν. Αν είναι βραστερή, σε μισή ώρα θα είναι έτοιμη. Βραστερή η φάβα. Σε 35 λεπτά μέσα σχεδόν έλειωσε. Γιατί βλέπετε τη φάβα έτσι που είναι λεπτόρευστη? Θα την αφήσουμε εδώ δίπλα μας και σιγά σιγά θα έρθει να γίνει από μόνη της σαν μπουρές. Εμείς πλέουμε απαλά πάνω στο κύμα. Ένα τηγάνι είναι ό,τι πρέπει για τη συνέχεια. Θα κάνουμε ένα κταπουδάκι πάρα πολύ μερακλίδικο και πρώτα απ' όλα θα κόψουμε μπόλικο κρεμμυδάκι. Ένα ολόκληρο κρεμμυδάκι. Ελάχιστο νεράκι. Αρκετό λαδάκι. Ρίχνουμε και 3 σκελίδες κορδάκι. Βάζουμε και μερικά κλαράκια δεντρολίβανο ολόφρεσκο. Και
και πάνω σε τούτο το παπλωματάκι θα βάλουμε το χταποδάκι να αναπαυθεί ησύχως. Τώρα το τηγάνι μου έπεσε λίγο μικρό. Εσείς καλύτερα βάλτε το σε μια κατσαρόλα. Φουσκώνει, παιδιά, φουσκώνει μόνο του. Σαν να είναι ζωντανό και να κινείται. Αλλάζουμε εμείς θέση. Αλλάζει και το χταποδάκι. Έχει κοκκινήσει. Τέλειο θα γίνει. Λίγο νεράκι μέσα στο τηγανάκι μας και νομίζω ότι σε λίγο θα βάλουμε και το μαγικό καταλύτη που κάνει τρυφερό το χταπόδι. Λίγο ξυλάκι. Λίγο υπομονή, έτσι, γιατί είναι ανοιχτό το τηγάνι, λίγη ώρα παραπάνω από ό,τι θα ήθελε στην κατσαρόλα. Θα βγάλω τα κλαράκια του λιβανού. Τώρα πρέπει να δυναμώσουμε τη φωτιά πολύ, να τραβήξει όλα τα υγρά. Ρούφηξε όλο το ζουμάκι του το χταπόδι και έμεινε μόνο το λαδάκι με τα κρεμμυδάκια. Χαμηλώνω και ετοιμάζω μια σαλτσούλα. Έχω μουσταρδίτσα, πικάντικη, 4 κουταλιές της σούπας. Θα ρίχνω μέσα και λίγο μελάκι. 3 κουταλιές της σούπας. Ρίχνω ελάχιστο νεράκι. Μια βρασούλα θέλει ακόμα. Είναι πανέτοιμο. Τέρμα. Σερβίρουμε. Πρώτα θα ξεκινήσουμε να σερβίρουμε τη φάβα μας. Βιλούδο. Λίγο πιπεράκι για να δώσει τη γεύση την πικάντικη. Κυρίες και κύριοι, ένα πιάτο που συναντήθηκε η γη με τη θάλασσα. Μια μαγειρική εμπλό έχει τα καλά της, γιατί μέχρι να δοκιμάσει το χταποδάκι, μέχρι να δεις αν είναι η φάβα νόστιμη, να το λιμάνι της Σκιάθου. Λέω να φύγουμε για μια χωνευτική βόλτα. Περπατάω στα στενά δρομάκια της Σκιάθου και χαίρομαι που διαπιστώνω ότι αυτή η πόλη σώθηκε από την τουριστική λέλαπα που δέχτηκε τις δεκαετίες του 70 και του 80. Άντεξε, κρατάει το παλιό της χρώμα και δίνει ελπίδες. Είμαι εγωιτευμένος από τη θέα που αντικρίζω ανεβαίνοντας εδώ πάνω στον Άγιο Νικόλα. Ξεκινά σιγά και ομαλά. Η ανηφόρα όμως γίνεται δυνατή. Αποζημιώνεσαι όμως. Όλα ανοίγονται μπροστά σου. Στη μέση το Μπούρτζι. Το Μπούρτζι όλοι οι κατακτητές της Σκιάθου το αγάπησαν πολύ. Άλλοι το κάναν φρούριο, άλλοι το κάναν δικητήριο, άλλοι το κάνανε λιμοκαθαρτήριο. Λαζαρέτο που λένε. Και έμεινε και το όνομα. Και αριστερά το παλιό λιμανάκι με τις μικρές ψαρόβαρκες. Δεξιά το μεγάλο λιμάνι που πιάνουνε τα φεριμπότ. Ο Σερ Βίνστον Τσόρτσιλ δεσπόζει. Τα ξάρτια του φτάνουνε μέχρι τον Άγιο Νικόλαο σε ύψος. Πες και κάτι αν θες. Διαφημίσεις. Ready? Okay.
Χάθηκα μέσα από το ρεβασμό. Άρχισα να κατεβαίνω και έφτασα στους 3 ιεράρχες. Άξια Μητρόπολη του νησιού. Παπαγιώργης πάντα εκεί. Μαζί θαυμάσαμε το παράξενο τέμπλο σε γκρι και χρυσό χρώμα. Εκεί φυλάνε και την εικόνα της Παναγιάς της εικονίστριας, της θαυματουργής. Την φέρανε εδώ από το μακρινό μοναστήρι της για να την έχουν οι πιστοί στην πόρτα τους. Το έφερα από εδώ, το έφερα από εκεί. Έφτασα στο παλιό λιμάνι, από τα ωραιότερα μέρη της παραλίας. Ωραίο μέρος. Να κάτσεις εδώ να ξεκουραστείς. Να πιεις ένα καφεδάκι, ένα ποτήρι παγωμένο νερό και μετά να πάρεις τα ποδαράκια να πας όλη την παραλία. Είναι ένα καρνάγιο στο βάθος. Βήμα στο βήμα, με ένα βλέμμα απορροφημένο από το τοπίο, βγήκα έξω από την πόλη και βρέθηκα στο καρνάγιο. Τα γουστάρω αυτά τα καρνάγια. Έχει δουλίτσες τώρα. Ετοιμάζονται όλοι να ξαναπέσουν στο νερό. Ήρθε και ένα μοτοσίπ, κόκκινο σαν τη φωτιά. Οικοδομικά υλικά μεταφέρει. Σκιάθος το λένε. Κάθεται κι αυτό και ξεκουράζεται. Καλός ο καιρός. Ήσυχη θάλασσα. Δεν έχει βορειά καθόλου. Σήκωσε αεράκι στη Σκιάθο. Γι' αυτό μπήκαμε στα εδότερα, αν και θαλασσινή συνταγή θα φτιάξουμε. Καραβίδες με τα λάχανα. Και μην μου πείτε ότι την έχετε ξαναφάει, γιατί ακόμα και το μυαλό του πιο δημιουργικού μάγειρα δεν έχει κάνει ποτέ καραβίδες με τα λάχανα. Και τι είναι τα λάχανα, αγαπητή κυρία Κούλα, να μάθει ο κόσμος τι λέμε λάχανα εδώ? Έχουμε παπαρούνες, καυκαλίθρες, λάπαθα, κρεμμύδια, σέσκουλα, μάραθο και πράσα. Και δυόσμο. Και δυόσμο. Μαζί με καραβίδες. Ετοιμαστείτε να φάτε καλά. Πώς θα ξεκινήσουμε, καλή μου κυρία Κούλα? Ξεκινάμε και τσιγαρίζουμε το κρεμμύδι. Τα θέλετε και τα 6? Τα 6. Σας το παραδίδω. Ευχαριστώ. Εν τω μεταξύ, να ρίξω λάδι στη φωτιά. Να ρίξει λάδι στη φωτιά για να τσιγαρίσουμε τα κρεμμυδάκια. Όλο. Όλο, γιατί είναι χόρτα και τραβάνε. Νεροπότηρο υπολογίστε. Τα κόβω λίγο χοντρά. Ωραία. Γιατί γλυκαίνει το κρεμμύδι και η καραβίδα το θέλει. Και μόλις τελειώσει με τα κρεμμύδια θα σου παραδώσω τα πράσα. Ακριβώς. Αυτό είναι το πράσινο του πράσου. Το πράσινο, και αυτό καλύτερα. είναι το άσπρο. Δηλαδή βάλαμε 6 φρέσκα κρεμμυδάκια ολόκληρα. Πράσινο μέρος, άσπρο μέρος. Και βάλαμε και ας πούμε ένα μεγάλο πράσο. Ένα μεγάλο πράσο. Όλο μαζί όμως. Και άσπρο και πράσινο μέρος. Ένα ματσάκι φρέσκο μάραθο. Και αν δεν βρείτε, βάλτε άνηθο. Κάνω μία ανακατεψιά. Ανακατεψιά και ρίχνουμε και τα υπόλοιπα. Τι ρίξαμε, Κούλα μου, τώρα? Ρίξαμε καυκαλίθρες και παπαρούνες. Χοντροκομμένες κι αυτές. Χοντροκομμένα όλα, χοντροκομμένα, και τώρα θα ρίξουμε λάπαθα. Και το δυόσμο. Δροσερός.
Μαραίνονται αμέσως, κούλα μου, έτσι. Μαραίνονται πάρα πολύ εύκολα γιατί είναι τρυφερά. Είναι από τον κήπο μας. Και τώρα κόβουμε σέσκουλα. Βάζουμε πολλά πορταρικά. Φαίνονται πολλά σε όγκο, αλλά μπαίνουμε στην κατσαρόλα, μαραίνονται και μαζεύουμε. Να σου πω, να ρίξω μια στάλα νερό. Ακριβώς, να μην τα καβουρδίσουμε. Γυαλίσανε. Το τραβήξαν όλο το λάδι γιατί είναι χόρτο και θέλει αρκετό λάδι. Όχι πολύ αλάτι γιατί είναι και αλμυρές οι καραβίδες, δεν ξέρω πώς το τρώτε. Σωστά, και εμείς δεν τα τρώμε λύσα. Πιπεράκι, βάλε. Αρκετό πιπεράκι γιατί το θέλει. Θα ρίξουμε τη σάλτσα τώρα. Ωραία. Πρώτα τη σάλτσα και μετά τις καραβίδες. Και μετά τις καραβίδες. Ίσα έτσι. Ίσα για να πάρει τη γεύση. Δεν μας ενδιαφέρει να κοκκινήσει. Βάζουμε λίγο νεράκι για να βράσουν μαζί οι καραβίδες. Πολύ ευχαριστημένες τις βλέπω. Σαν να ξαναγυρίζουν στη θάλασσα. Κουνάω λίγο την κατσαρόλα για να πάρουν όλη τη γεύση. Βέβαια. Βάζω μία σταγόνα νερό ακόμη. Ναι. Και αφήνουμε να βράσουν. Και σε 5 λεπτά το φαγητό μας είναι έτοιμο. Η καραβιδούλα έχει ευαίσθητη σάρκα. Θέλει λίγο και απαλό μαγείρεμα. Και όταν είναι έτοιμη θα σας το πει μόνη της. Απλά και μόνο θα αλλάξει χρώμα. Δείτε το. Πορτοκαλί. Βαθύ πορτοκαλί. Το σβήνουμε. Το σβήνουμε. Και προσέξτε. Ένα σπάνιο φαγητό. Αντικείμενο έμπνευσης δημιουργικών μαγείρων. Καραβίδες μαγειρεμένες με λάχανα. Τα χόρτα της πίτας που λέμε. Αλλά να θυμάστε ότι η ουσία είναι στο ζουμί της κατσαρόλας. Τέτοιες νόστιμες καραβίδες πού ψαρευτήκαν άραγε? Θα μαγευτείτε από τις παραλίες της Κιάδου. Στενή κολπίσκη, απάνε μακρογιάλια και μυστικές σπηλιές που συχνάζουν μέσα εξωτικά. Και εκεί τα νερά αλλάζουν χρώμα. Μια γίνονται πράσινα, μια γίνονται τυρκουάζ και μια παίρνουν το βαθύ μπλε του ωκεανού. Μια μυστική βίωδος για τον παράδεισο. Ή μήπως για την κόλαση. Κυρίες και κύριοι, μεταξύ μιας σκοτεινής σπηλιάς και μιας φωτεινής παραλίας, τι διαλέγετε? Φυσικά την παραλία. Ξέρετε τι είναι τα λαλάρια? Δεν μπορείς να πας από δρόμο, μόνο με σκάφος. Ακόμα και αν δεν έχετε ξανάρθει ποτέ, θα τα αναγνωρίσετε τα λαλάρια. Μια αψίδα σκαμμένη στους βράχους θα σας υποδεχτεί. Περάστε από κάτω σαν θριαβευτές κατακτητές της παραλίας και μπροστά σας θα απλωθεί το ελληνικό όνειρο. Λαλάρια. Βότσαλα, κροκάλες, μεγάλες, ίδιες, σαν να τις έχει φτιάξει το πιο τέλειο ηλεκτρονικό μηχάνημα.
Κι όμως τις έχει δουλέψει μόνο ο αέρας και η θάλασσα. Οι μισές έκτισαν τα σπίτια των στιαθητών. Οι άλλες μισές έγιναν σουβενίρ για τους τουρίστες. Μου έρχεται μια όρεξη να την πέσω. Το καθήκον όμως με καλεί για άλλη μια βόλτα στη στεριά. Το 1960, όταν πρωτοξεκινούσαν οι τουριστικές καμπάνιες εκτός Ελλάδος, μία από τις αφίσες του ΕΟΤ είχε φωτογραφία τούτη την πλάζ, τις κουκουναριές της Σκιάθου. Πραγματικά μία από τις ωραιότερες παραλίες της Ελλάδας και κατ' επέκταση του κόσμου όλου. Το όνομά της το έχει πάρει από τα μεγάλα πεύκα, τα ήμερα πεύκα που κάνουνε τα κουκουνάρια. Εδώ μπροστά άμμος, ψηλή, χρυσίζουσα. Βέβαια η Ελλάδα τουριστικά προχώρησε πάρα πολύ και έτσι τούτη πλάζ γέμισε με πολυθρόνες, γέμισε με ομπρέλες και δεν μοιάζει καθόλου με εκείνη την παλιά παραλία της αφίσας του αιώνα. Παρά τα αυτά, ακόμα και στις μέρες μας, κυρίως τώρα που δεν έχουν πλακώσει τα στήφη των τουριστών, έχει την ομορφιά της. Κουκουναριές στη Σκιάθο. Και πίσω από το πυκνό πευκοδάσος μια ιδηλιακή λιμνοθάλασσα. Υδροβιότοπους, απίτσες, πουλάκια. Μωρέ, λαγούς δεν είδα πουθενά. Και είχα μια όρεξη για στιφάδο. Μέσα σε μια όμορφη κουζίνα, παρέα με την Ελένη, στην Πούντα θα σας κάνουμε ένα στιφάδο. Μόνο που η Σκιάθος δεν έχει πολλούς λαγούς. Γι' αυτό θα σας το κάνουμε μαζί με ψάρι. Και τι ψάρι θα πάρουμε, Ελένη μου? Θα χρησιμοποιήσουμε την πεσκανδρίτσα. Στη Σκιάθο την λέμε μπράσκα. Μπράσκα θα πει και βάτραχος, που σημαίνει ότι είναι κάτι σαν βατραχόψαρο και θα σας το αποδείξουμε αμέσως. Έχει ένα τεράστιο στόμα, κολυμπάει στα βαθιά νερά, το ανοίγει και κολυμπάει ήσυχα, ήσυχα και μόλις περάσει από μπροστά ένα καβουράκι, χρακ, και το κλείνει το στόμα. Είναι αλήτισσα, η βρωμιάρα του βυθού, αλλά τρώγοντας καβουράκια έχει μία γεύση καταπληκτική. Και εμείς δεν θα σας την κάνουμε βραστή, δεν θα σας την κάνουμε ψητή, αλλά στιφάδο. Λοιπόν, Ελένη. Θα τσιγαρίσουμε τα κρεμμυδάκια. Άρα θες ελαιόλαδο. Λίγο λάδι μέσα στο τηγάνι. Θέλω να ξέρετε ότι όταν μαγειρεύουμε πεσκανδρίτσα, πρώτα της αφαιρούμε το δέρμα. Προσέξτε τώρα, επειδή είναι μεγάλη η πεσκανδρίτσα μας, θα την προετοιμάσουμε και θα την φτιάξουμε στο φούρνο. Αν είχαμε μικρή πεσκανδριτσούλα, θα την κάναμε στην κατσαρόλα. Βάλαμε κρεμμυδάκια και κόκκινα και άσπρα. Τυχαίο είναι, αλλά είναι δύο χρώματα. Είναι δίχρωμα. Βάλαμε 5 σκελίδες σκόρδο και τα σοτάρει η Ελένη μου τώρα. Τράβηξε το νεράκι, έτσι. Ναι. Τώρα θα ρίξουμε την ντομάτα. Ντομάτα. Ένα ωραίο μεγαλούτσικο μπολ ψιλοκομμένη ντομάτα. 3 ντομάτες έχω κόψει εδώ. 3 ντοματούλες. Έπεσε ησυχία. Έπεσε ο βρασμός δηλαδή. Ωραία το βλέπω και βράζει, Ελένη μου. Είναι ώρα να ρίξουμε τα μπαχαρικά. Ωραία, αλατάκι. Ναι. Πιπεράκι. Να βάλω μπαχάρι. Μπαχάρι. Ρίγανη αρκετή, κυρία Ηλία. Και να βάλω και 3-4 φιλαράκια δάφνης. Ναι.
και αφήσαμε στο τέλος το δεντρολίβανο. Τώρα υποπτεύομαι ότι αυτά τα κρομμύδια θα τα φουντάρουμε μέσα στη φιλενάδα μας, Θα τα ρίξουμε στο ψάρι μέσα στο ταψί και θα το βάλουμε στο φούρνο. Ρίχνω και το ξιδάκι μέσα στο τηγάνι και το κρασί θα το βάλουμε στο ταψί μετά. Θα σκεπάσουμε το ψάρι. Σκεπασμένη πεσκανδρίτσα. Για να βγάλει το ζουμί της, να σιγοβράσει μαζί με αυτό. Θα προσθέσουμε το κρασί. Και πόσο θα την αφήσουμε? Θα την αφήσουμε τουλάχιστον 3/4. Μέχρι να μελώσουν τα κρεμμύδια και να γίνει τρυφερή η σκληρόκαρδη πεσκανδρίτσα. Και μέχρι να ψηθεί, γράψτε τα υλικά για τούτο το στιφάδο πεσκανδρίτσας. Μία πεσκανδρίτσα 1,5 με 2 κιλά. 1 κιλό και 200 γραμμάρια μικρά κρεμμυδάκια. 5 σκελίδες σκόρδο, 3 ντομάτες ψιλοκομμένες, 1 κρασοπότηρο ελαιόλαδο, 1 κουτάλι σούπας σπόρους μπαχάρι, 1 κουταλιά σούπας ρίγανη, 4 φύλλα δάφνης, 1 με 2 κουταλιές φυλαράκια δεντρολίβανου, 4 κουταλιές ξύδι, 1 νεροπότηρο κρασί, αλάτι και πιπέρι. Κυρίες και κύριοι, ετοιμαστείτε να δείτε τη μεταμόρφωση. Ελένη μου. Καταρχήν, η πεσκανδρίτσα μας απ' τη χαρά της άνοιξε το στόμα της. Δεύτερον, θέλω να δείτε κάτι. Αυτό το ευτελές ψάρι που πολλές φορές οι ψαράδες το πετάγανε από την ψαριά. Αυτό το ψάρι αλήτης μέσα από τα μαγικά χεράκια της Ελένης, τη συνταγή της και λίγη φωτιά, έγινε η Μιλένη του τραπεζιού μας. Εδώ στη Σκιάθο, αν βαρεθείτε τον πολύ κόσμο και τις κοσμικότητες, πάρτε το δρόμο για το βορρά. Όσο ανεβαίνετε, τόσο πιο μόνος θα βρίσκεστε, μέχρι που στο τέρμα του νησιού θα βρεθείτε ολομόναχοι. Εσείς και ο Θεός. Ανεβείτε πάνω στο λοφάκι και αντικρίστε στα δεξιά σας το κάστρο της Σκιάθου. Λίγα πράγματα θα δείτε μέσα. Μια ελληνική σημαία στην κορφή μαζί με ένα κανόνι και λίγο πιο κάτω τα ερείπια μιας μικρής εκκλησίας, χωρίς στέγη. Είχε γεμίσει αγριόχορτα και ανάμεσά τους 2 μανουάλια. Άδεια από κεριά. Δεν καίει τίποτα. Εδώ είναι και ο Χριστός. Ο Χριστός στο κάστρο. Είναι όμορφη η εκκλησούλα. Όλα είναι έναν αιώνα πίσω. Τα στασίδια, ο άμβονας, η στέγη που μοιάζει με πηλιορίτικη. Κάτι σας θυμίζει. Μια σκηνή που κάπου την έχετε διαβάσει. Όταν είμεθα παιδεία, μη έχοντες τι άλλο να κάμωμεν, διότι το χωρίον μας δεν είχε άφθονα τα μέσα της ψυχαγωγίας, συνοδεύομεν πολλάκις τας μητέρας και τας θείας μας εις εκδρομάς ανά τους αγρούς και τους ελαιώνας. Η εξοχοτέρα των εκδρομών τούτων ήταν στο κάστρο, την παλαιάν πόλην της νήσου. Ερημωθήσα μετά το 1821. Το κάστρο τούτο ήταν το αληθής φωλεά γλάρου. Βράχος εξέχων υπέρ τας 100 οριάς υπεράνω της επιφανείας της θαλάσσης και διαστενού λαιμού συνδεόμενος με την ξηρά. Μεθύς
συγκοινωνεί διακινητής ξυλίνης γεφύρας. Γράφω απλώς τις αναμνήσεις και εντυπώσεις της παιδικής ηλικίας μου. Δεν λέγω δε υπερβολήν, βεβαιών ότι το μέρος εκείνο ή το μία των αγριωτέρων τοποθεσιών όσοι απατώνται εις τα ευκραή κλίματα και τα σμιδιώσας ημών παραλίας. Δεν θέλω να σας πω άλλα. Τι είναι η δική μου η λαλιά, τι είναι η δική μου περιγραφή? Ένα τίποτα μπροστά στα γραπτά του μεγάλου Έλληνα κοσμοκαλόγερου, του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Διαφημίσεις παρακαλώ. Ready? Okay. Εδώ γεννήθηκε στη Σκιάθο. Μεγάλος λογοτέχνης, ένας από τους μεγαλύτερους της Ελλάδας. Τον είπαν και κοσμοκαλόγερο, γιατί έζησε σαν καλόγερος μέσα στον κόσμο. Θαυμάσιος χειριστής της ελληνικής γλώσσας και όχι μόνο, γλωσσοπλάστης, συντηρητικό άτομο, θρησκευόμενο. Τα διηγήματά του, τα μυθιστορήματά του πάντοτε είναι γύρω από την πατρίδα του ή γύρω από την ανθρώπινη προσωπικότητα. Αγαπούσε τις γυναίκες, τις θαύμαζε, τις περιέγραφε με αξιοθαύμαστο τρόπο. Όμως ποτέ δεν είχε σχέση με καμία. Ζούσε μόνος του και τα τελευταία χρόνια της ζωής του αποφάσισε και ήρθε εδώ στη Σκιάθο. Το έργο που άφησε πίσω του είναι θαυμαστό και μοναδικό. Εμάς μας πιέσανε να το διαβάσουμε όταν είμαστε παιδιά. Τι να καταλάβει ένα παιδί από το έργο του Παπαδιαμάντη? Έπρεπε να μεγαλώσουμε, να προχωρήσουμε μέσα στη ζωή, να τη βιώσουμε για να μπορέσουμε να καταλάβουμε αυτά που έγραψε ο κοσμοκαλόγερος, ο κ. Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης. Το πέρασμά μου από το σπίτι του μου ζωντάνεψε το λόγο του. Τα γλαρόνια μου κρατάνε συντροφιά. Στην ανάμνηση, στη βόλτα μου στο Μπούρτζι. Ένα καφεδάκι θα με φέρει στα ίσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Α, και γλυκάκια, είναι ωραία πάνω στο Μπούρτζι. Όμορφη Σκιάθος. Ας πιω και μια γουλιά καφέ. Το γλυκάκι μου χαϊμαλί. Όχι από αυτό που κρεμάται στο λαιμό. Χαϊμαλί που τρώγεται. Γλυκό, μελένιο. Η σπεσιαλίστας του χαϊμαλιού είναι η Κατίνα. Εδώ λίγο πιο πάνω. Παρά του ότι η Κατίνα και εγώ έχουμε περάσει την ηλικία γάμου, αποφασίσαμε να σας κάνουμε ένα γαμήλιο γλυκό που το λένε χαϊμαλιά. Σήμερα γάμος γίνεται. Σήμερα γάμος γίνεται. Είναι περίπλοκο το γλυκό, να μην σας μπερδέψω από την αρχή. Καταρχήν όμως πρέπει να κάνουμε ένα σιρόπι. Σιρόπι. Βάζουμε 2 ποτήρια νερό. Ωραία. Δυνατή φωτιά. Δυνατή φωτιά. Δυνατή. Και πόση ζάχαρη θα βάλεις? 1 κιλό ζάχαρη. Ωραία. Θα κάνουμε ένα σιρόπι που έχει και ζάχαρη και μέλι. Πάντως πικτό θα βγει το σιροπάκι. Πικτό θα βγει, ναι. Πικτό. Τι βλέπω εδώ, παίρνει βράση. 5 λεπτά και θα ρίξουμε το μέλι. Το σιροπάκι αυτό είναι η απαρχή της γέμισης. Κατίνα μου, ναι. Τα υλικά της γέμισης είναι το παξιμάδι. Παξιμάδι τριμμένο, καρύδι, ναι, κανέλα, ναι, μοσκοκάριδο, κονιάκ και πορτοκάλι ψιστό. Ωραία αρώματα. Ωραία αρώματα, ναι. Τώρα πρέπει να το σβήσουμε για να ρίξουμε το μέλι.
γάμοι εδώ στη Σκιάθο έχουν καλεσμένους πολλούς. Γι' αυτό θα τη γεμίσουμε τη λεκάνη. Ναι, βάζουμε το παξιμάδι. Μετά. Το κονιάκ. Κυρίες και κύριοι. Ναι, την υγιάβα. Στην υγειά μας. Ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε. Πάει παντού. Ναι, ναι, ναι. Για τώρα δένουμε το πορτοκάλι. Ξύσμα από πόσα πορτοκάλια ήταν? Ένα κιλό καρύδι, Α, ένα πορτοκάλι. οκ. Κυρία το μοσχοκάριδο. Μοσχοκάριδο εδώ. Όλο, Ναι, ναι, όλο. Εδώ είναι μια κουταλιά της Μία σούπας. κουταλιά της σούπας, ναι. Κανέλα. Άλλη τόση κανέλα. Κυρία το καρύδι. Τώρα θα βάλουμε το σιρόπι Περίμενε, μετά. πρέπει να οργανωθούμε. Τι θες, να ρίχνω εγώ το σιρόπι να ανακατεύεις εσύ? Εσύ να ρίχνεις. Are you ready, Κατίνα? Ναι, yes. Ζουμερό το βλέπουμε, Ναι. Κατίνα, Θα το πιει όλο. Το παξιμάδι, Παξιμάδι. Και εμείς θα το αφήσουμε στην άκρη και το επόμενο βήμα τι είναι? Να ζυμώσω το ζυμάρι, να ανοίξουμε τα φύλλα, να τα κόψουμε λουρίδες Και να βάλουμε τη και να γέμιση. βάλουμε τη γέμιση. Αλευράκι δια πάσα χρήση. Λέγε πόσο είναι? 1 κιλό. 1 κιλό. Αλατίζουμε ελαφρώς. Τώρα θα μου βάλεις το μισό το λάδι. Το μισό το λάδι. Μισό, ναι. Είναι από τη Σκιάθο? Από τη σκιάθο. Ησύχασα. Αυτό το αφήνουμε στο τέλος. Οκ. Αυτό τρίβουμε λίγο το αλεύρι με το λαδάκι για να τρίβεται το φύλλο. Μάλιστα. Τώρα θα μου ρίξεις το νεράκι Ευχαρίστως. και θα μου βάλεις ένα ποτήρι τώρα. Καλό ένα τώρα. Παρά του ότι η Κατίνα φτιάχνει τη ζύμη της με πολύ σαφή τρόπο και με πολύ σαφείς ποσότητες υλικών, αν το προσπαθήσετε θα κάνετε μια τρύπα στο νερό. Διότι δεν είναι θέμα ποσοτήτων το φύλλο, είναι θέμα πείρας και ταλέντου. Τώρα θέλουμε λίγο αλεύρι ακόμα. Θα φέρω να κουμπίσω εδώ δίπλα τη γέμιση, να τη βλέπετε να χαίρεστε. Κατίνα, πόση ώρα θέλει για να τραβήξει η γέμιση? Η γέμιση κανονικά την κάνουμε Από βραδύ? βράδυ, ναι. Ναι. Είμαστε έτοιμοι τώρα. Τώρα να σου πω, το αφήνεις να ξεκουραστεί? Τα αφήνουμε λίγο. Ναι. Να βάλουμε κι εμείς μια τάξη γιατί πρέπει να ανοίξουμε φύλλο και είμαστε πάλι μαζί σας. Η Κατίνα πήρε τη ζύμη, τη χώρισε σε μπαλάκια, όπου το κάθε μπαλάκι θα το ανοίξει σε φύλλο. Εμείς είμαστε οι βοηθοί, η Κούλα και εγώ. Περιμένουμε να ανοίξει το πρώτο φύλλο, να τη σπάμε τη γέμιση, να αρχίσουμε να φτιάχνουμε χαϊμαλάκια. Τώρα είμαστε έτοιμοι για να κόψουμε λουρίδες, να τηγανίσουμε τα χαμαλιά. Βάλουμε το λάδι να ζεσταθεί. Μπόλικο, μπόλικο. Θέλω να γεμίσεις εσύ? Βεβαίως. Βάζουμε εδώ αυτή την κουταλίτσα. Ωραία. Αυτό λέγεται 1, Μάλιστα. 2, Α, κατάλαβα. 3, 4. Στο 5ο Κόβουμε. κόβουμε. Δένουμε. Αυτό εδώ το σπρώχνουμε για να μην φεύγει το καπάκι αυτό. Παίρνουμε το γαρίφαλο. Δώστε μου ένα. Ορίστε κυρία. 1, 2, 3, 4, 5. τέρμα.
χορεύεις, Ναι, το χορεύω πρώτα για να φουσκώσει το φύλλο. Αφού τώρα το δούμε και ξεράθηκε λίγο, το αφήνουμε και πέφτει μόνο το κάτω. Δεν το πειράζουμε. Μετά παίρνουμε άλλο. Να σου πω, Κατίνα, άσε την κούλα να τη γανίζει και εσύ πάρε μπαλάκι. Εγώ παίρνω μπαλάκι. Καλά, άμα οργανωθούμε καλά, ήσαμε 3.000 την ημέρα. 3.000 την ημέρα φτιάχνουμε. Χαϊμαλοταλέντο. Πιάνεις και μέχρι να κάνεις την αρχή, ύστερα. Πάντως το χορεύει ωραία. Μην τα χέμει, λέω απ' έξω και μέσα είναι ομά. Πες τα. Της το λέω, δεν καταλαβαίνει. Κορίτσια, πρέπει να γίνουμε κολλητές. Κολλητές, ναι. Δηλαδή, μη φοβάστε, ακουμπήστε με. Ναι, ακουμπάμε. Εάν αφήσεις την Κατίνα μαζί με την κούλα, θα τη γανίζουν και θα ανοίγουν φύλλα μέχρι το βράδυ. Μέχρι το πρωί ξημερούα. Αυτή είναι άχνη ζάχαρη. Λέγε, Κατίνα. Παίρνουμε την άχνη ζάχαρη, τα χαμαλιά και τα ζαχαρώνουμε. Βάζεις και στις χαραμάδες από την Ναι, και στις χαραμάδες, ναι, είναι. Καλά, και στην εκκλησία έχουν πάει με τα κουστούμια τους, με τα καλά τους τα φορέματα, θα πέφτει η άχνη επάνω τους. Τα βάζουν σε κουτάκια, σε σακουλάκια πρώτα και μετά σε χάρτινα κουτάκια. Εγώ στο γάμο μου χαμαλιά είχα. Και μετά κουφέτα. Δεν είχε κουφέτα τότε. Ρύζι σας ρίχνανε να ριζώσετε. Ναι, πώς μας. Ωραία. Και πόσα χαϊμαλιά για τον κάθε καλεσμένο, 1 ή 2? 1 παίρνω. Δεν είναι για χόρταση. Κάνουμε και μια πιατέλα για τον κουμπάρο στο τέλος. Τα τρομερά χαϊμαλιά. Γαμήλιο γλυκό της Σκιάδου. Πολύ γλυκό. Για να γλυκάνει τη ζωή του ζευγαριού που αρχίζει την καινούργια του ζωή. Και απ' την άλλη, με το συμβολικό του όνομα, ξορκίζει το κακό το μάτι. Άιντε και στα δικά σας. Και καλούς απογόνους, σαν τούτους τους γλυκούς μπόμπιρες τραγουδιστές. Ξεκεράπ, γεια σου Μαρία. There she goes, Μαρία. There she goes, Μαρία. Φεύγω από τη Σκιάθο. Πίσω μου η Πούντα. Την τελευταία στιγμή μια αναπάντεχη συνάντηση με τα μικρά αστεράκια. Μου τραγούδησαν. Βγάλαμε φωτογραφία. Και μου κάνανε το ωραιότερο δώρο. Μια ποδιά με τα ονόματά τους. Μια ποδιά που όταν τη φοράω όλη η Σκιάθος θα περνάει μπροστά από τα μάτια μου. Τα λαλάρια, οι κουκουναριές, το κάστρο, ο Παπαδιαμάντης, εδώ το παλιό και το καινούριο λιμάνι. Και όταν θα βλέπω τα ονόματά τους, μια κουβέντα θα μου έρχεται. Μπουκιά και Συγχώριο Σκιάθος για πάντα φίλοι. Αύριο στις 7 το απόγευμα, ο Ηλίας Μαμαλάκης μας ταξιδεύει σε μια πόλη γεμάτη εξωτικές γεύσεις, νοστιμιές από το Ντουμπάι, μπουκιά και Συγχώριο. Μια εκπομπή που δεν χορταίνουμε να βλέπουμε. You can share, all you gotta do is hold